βάλει τον Μπαζάκο πρώτη πεντάδα, Πέτρο. Ελευθερώσου, Πέτρο. Τον Πέτρο, έτσι μπράβο. Κινήσου, τρίπλα, τρίπλα. Έτσι. Μπράβο, μέσα. Μέσα. Μπράβο, Πέτρο, μπράβο, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, Πέτρο. Ωραίο καλά. Καλά που τη φωνάξαμε να μπει μέσα. Αυτό θέλει. Θέλει σπρώξιμο, αυτό. Πάρτε βρε rebound, βρε. Πάρτε βρε rebound. Πάρτε το. Μπράβο. Μη σηκώνεις το κύριε Παναγιώτη την έκανε. Μιλάτε. Εγώ αυτό να πω. Τι κάνει όλο το ίδιο για τα αγώνα. Πέσουμε με άλλους, αλλά δεν μεταξύ. Γιώργο, μιλήσεις, κάνε ξαναπαρήγηση, μην κάνεις διακονή. Δώσε! Σκαστή ρε Παναγιώτη. Μαζί. Όχι ρε Παναγιώτη. Δεν μοιράζει καλά τώρα. Παίχτες! Μπράβο! Κόφτη! Εντάξει. Δεν όχι τα rebound, παιδιά. Πάρτε το βρε, πάρτε το ρε Γιώργο. Πάμε ρε Γιώργο. Αμότο. Μπράβο! Μπράβο, βγες, βγες! Μπράβο ρε Γιώργο. Πίσω, πίσω, πίσω. Μπράβο, Πέτρο. Ένας, ένας. Φύγε, φύγε. Μπροστά! Όλοι μπροστά, όλοι! Μπράβο, καλό είναι. Μπράβο, Γιώργο, καλό. Καλό ήταν, καλό ήταν. Διαιτητή δεν έχουνε. Μπράβο ρε Γιώργο. Φύγε Πέτρο, φύγε! Όχι, ωραίο, ωραίο! Καμότο. Μπράβο Πέτρο! Κάτω μέσα τώρα. Κατσαδιάζει. Μπράβο, έτσι.